Σήμερα θα φτιάξουμε ένα δυναμωτικό και λιποδιαλυτικό πρωινό. Να δούμε τα υλικά μας. Πίτουρο βρώμης, δημητριακά ολικής άλεσης με αποξηραμένα φρούτα, νυφάδες βρώμης, μαύρη οργανική σοκολάτα, δαμάσκηνα και τους θαυματουργούς σπόρους γκότζι μπέρι από το Θιβέτ. Παίρνουμε ένα ποτήρι φρέσκο γάλα καλά ζεσταμένο στη μηχανή του Αντώνη που όλα τα φουσκώνει. Πρώτα θα κόψουμε τη σοκολάτα. Τα δαμάσκηνα. 2 δαμάσκηνα, γιατί στο τρίτο θα είμαστε όλη τη μέρα στην τουαλέτα. Ρίχνουμε τους σπόρους γκότζι μπέρι στο γάλα, αρχίζουν να μαλακώνουν. Τα δαμάσκηνα με τη σοκολάτα. Το πίτουρο βρώμης, μία κουταλιά αρκεί, νυφάδες βρώμης, μία κουταλιά μέσα στο ποτήρι και με κουταλιά απ' έξω. Και μία κουταλιά από τα δημητριακά μας. Ανακατεύουμε καλά, να λιώσει η σοκολάτα, να βγάλει όλα της τα αρώματα και να ομογενοποιηθεί το μείγμα. Αυτό ήταν, έχει 3.000 ερμίδες και ο Θεός βοηθός να τα κάψετε την υπόλοιπη ημέρα. Ευχαριστούμε.